Για σήμερα παίζουμε Build Battle στο Hypixel server. Τώρα πρέπει να κάνουμε όπλο. Πώς να το κάνω τώρα? Μήνυμα. Τώρα έτσι να κάνω μαύρο. Έτσι. Θα με θωρείς τον άλλο. Αλλά δεν είμαι Μαθίας. Δεν είμαι Μαθίας. Καφέ σκουρών. Θα φτιωρών, αλλά μην δω. Έτσι. Θα μένω κάνουμε να κάνουμε έτσι σωστά. Τέλος πάντων, θα βάλουμε όχι bed, iron bar. Δεν μπορώ να βάλω. Πάνω. Το σημαίνει. Έτσι. Κάνουμε μπουλάνε πάνω. Έτσι και το σημαίνει. Δεν είναι πολύ ωραίο το πλέον. Αλλά τέλος πάντων. Πολλά μυαλό είναι το σημαίνει. Ένα σειρό μυαλό. Και να βάλουμε. Να κάνουμε τη σφαίρα που παίζει. Έτσι. Και να κάνουμε έτσι. Και να κάνουμε έναν άνθρωπο. Έτσι τα πόδια του. Ένα λεπτό και φακ. Κάτι ακούεται. Το φόνο μου ακούεται. Κύριε Λέισο. Κάτι ακούεται. Δάμε. Βάλουμε μπλε κελέ. Πολλά ωραία. Είναι πολλά ωραία, πάρα πολύ. Είμαστε μέσω σπάσουμε. Εκεί. Έτσι. Τώρα κάνουμε τα χιόκα του. Και το θέμα. Κάνουμε λίγο ποδά. Σωστό. That's cool. Είδε και εδώ να αλλάξει και πάτωμα. Είναι όλα όλα. Όλο ένα painting. Δεν δικαιούται. Ενώ. Λοιπόν κάτι έτσι. Εμένα. Άνθρωπος τούτος. Καλά λιόν ωραίο, να είναι τόσο πολλά λιόν. Ακριβώς. Fuck is that? Το πουπ. Sniper, άτα το άλλο KB, sniper. Αλλά δεν το κάνει πολλά ωραίο. Πουπ, super πουπ. Τι είδαμε τίποτε ωραίο, super πουπ. Μπορεί να νικήσω εγώ αν δεν είσαι καλύτερα. Let's see. Το είδαμε. Ενώ πλάντουν το πράγμα. Σπαθί. Πουπ.
Legendary άλλη. Κύριε λέει. Έχει έναν epic. Oh, that's good. Δεν μου λακάλ. Τίποτε. Subscribe μου γράφει, ναι. Λοιπόν, τι γράφει. D5. Το που καταλάβω. Να μου τούτο πράγμα. Κύριε λέεις. Και νύχτα. Tengo Super Poop AK. Nu va fi που καταλάβω. Τι είναι τον Super Poop επειδή το τελείωσε. Πρόλαβε. Έκανα όπλον και άνθρωπο. Super Poop. Ναι, νίκησαμε. Πώς θα κάνουμε. Να κάνουμε άλλο ένα μάτς. Άντε, θα έγραψω GG. Play again. Finding new server. Μπορώ να πετώ. Yay, μπορώ να πετώ. Είναι ο hacker, Ούλοι μου ήρθαν να πετούσει. Θέλω να μου πω. Δεν κάνει. I'm flying. High pixel. Αν εξαρκεύσουν. Σε 12, 11, 10, 9, 8, 7, ακούμε να μιλώ. Και τώρα αν μπορώ να σταματήσω να πέτω. Σπαίνω ούτε πάνω, κάτω, δεν μπορώ τίποτε. Κατ! Ούτε που να ξέρω τόσα έκαμε. Θυμούμε. Ναι. Πάμε έτσι. Δύο μπλοκ. Τρία. Τώρα πώς να το κάνω. Πάμε ας πω. I don't know what I'm doing. I'm gonna block them. Move. Move. That's a good cat. Κύριε λέεις. Δεν είναι καλά, δεν πειράζει. Τα μάρκια της είναι να τα κάνουμε μαύρα. Η μπουλάσιο. Κύριε λέεις. Ούτε καν ξέρω να φτιάχνω έναν γάτ που το κουμπάρει. Έναν γάτ που δεν ξέρω. Κάνουμε έτσι ρο, παντού. Και έναν ωραίο. Let's do that. Ωραίο. Σούπερ κάτω. Μετά έτσι. Ξέρω ότι πάμε λίγο μαύρο πάμε. Βασικά είναι cool, αλλά δεν πειράζει. Θα κάνω έτσι και έτσι. Let's
cool now. Βάλουμε μαύρο, super cut. Δεν ξέρω να φτιάχνω κάτω. Κύριε Λέιζον, φτιάχνω ρε. Σίγουρα το φτιάξω συνολή. Φαίνεται ωραίο. Νομίζω. Εμένα η γέσχη μου. I don't know what I'm doing with my life. Πάμε στο πράγμα μου. Κύριε Λέισον, είμαι ο πιο άχρηστος builder του κόσμου. Δεν μου φτιάξε kitty cat. Τι κάνεις? Να το τζάμε. Να το. Και έτσι θέλω να κάνω μαλάκα. Με βλάκα. Στήσε μου κάτι που γλυφεί αλλά να του βάλω. Fuck. Ξιάς. Τούτο είναι ok. Τουλάχιστον το δικό μου μεγαλύτερο. Εν το τελειώσει, είναι άρα ok. Το δάμε που ήταν να το κάνει καλό, ξέρω πως ήταν να το κάνει και να το βάλω epic, ξέρω πως ήταν να το κάνει, αλλά δεν είχε χρόνο και ούτε μπορείς να πάει πιο ψηλά. Το δάμε πουπ, super πουπ. Το δάμε super πουπ. Μέσα στο επεισόδιο είναι το πιο μυαλό επεισόδιο που κάνουμε στη στιγμή κάτω. Κάτω. Not cat dog. Έκαμε σύλλο. Να μου έχω. Δεν πόσα πουπ, ένα πουπ. Και τίποτε, πουπ. Άλλος κόμπλιστο. Σίγουρα ήταν και έτσι το super πουπ. Που λέει έβαλα μου πουπ, δεν πειράζει. Όπως δεν ήξερα να κάνω κάτα. Πειράζει. Πόσα λεπτά κάνουμε? 12 λεπτά ρε μπόμπα. Αχα. Αχμέτ. Κάτ. Μαλακία. Poop. My god. That's good. That's very good. Μόνο η φάτσα του είναι καλή. Μόνο η φάτσα του. Το. Οκ. Άρα και γκρίμα. Γκρίμα. Το τελειώσω όλα super pop. Άντε σε λίγο τελειώνει. Το super pop. Κύριε Λέισον να μου γράφει για μένα. Και το super. Θα ανοίξει. Θα ανοίξει. 3, 2, 1. Άτε ρε. Εντάξει ρε κοπελιά, το επεισόδιο για σήμερα. Like, share, comment and yeah, bye.